Καλώς ήρθες στην ιστοσελίδα μου. Θα μιλήσουμε για επιχειρήσεις, για έξτρα εισόδημα, για ελεύθερο χρόνο και πώς μπορείς να δεις όλα αυτά μαζί. Θα είμαι σύντομος και περιεκτικός, διότι δεν θέλω να ξοδεύω τον πολύτιμο χρόνο σου. Η πρόταση που θα δεις εδώ έχει να κάνει με το πώς μπορείς να δημιουργήσεις και εσύ τη δική σου επιχείρηση, αλλά με μηδαμινό κόστος έναρξης. Ας δούμε πρώτα όμως τι εννοούμε όταν λέμε επιχείρηση. Ένας καταστηματάρχης ο οποίος εργάζεται στο κατάστημά του, για εμάς δεν είναι επιχειρηματίας παρά μόνο αυτοαπασχολούμενος. Διότι όταν απουσιάζει από το κατάστημά του, αυτό δεν λειτουργεί. Η ερώτηση που μας έρχεται στο μυαλό αμέσως μετά τη λέξη επιχείρηση είναι: μα καλά, πώς θα δημιουργήσω μια επιχείρηση χωρίς να έχω κεφάλαιο έναρξης? Και όμως γίνεται. Με την πρόταση που έχω να σου κάνω, επενδύεις χρόνο για να δημιουργήσεις αυτή την επιχείρηση. Μάλιστα, είναι κάτι που μπορείς να το χτίσεις online αλλά και offline. Έχει μηδαμινό κόστος έναρξης και από την πρώτη εβδομάδα μπορείς να ξεκινήσεις να έχεις εισόδημα. Έχουμε προϊόντα πρώτης ανάγκης, πάνω από 1.100 κωδικούς, τα οποία μπορούμε να τα διαθέτουμε στην αγορά ως παραγωγικοί καταναλωτές και με τη μέθοδο του personal franchise. Έτσι λοιπόν, αν ενδιαφέρεσαι για έξτρα εισόδημα, για περισσότερο χρόνο για τη δημιουργία συνεχόμενου εισοδήματος από μια επιχείρηση, δες την πρόταση που έχω να σου κάνω πατώντας το κουμπί που υπάρχει κάτω από αυτό το βίντεο.